Γιώτα που είναι ξανά πει εδώ. Χώνει τα φρύδι έτσι για την καύλα. Πουτάνες παθαίνουν πλάκα όλη μέρα μέσα στην πόλη. Καταραμένος λες και με έχει καταρά στη γριά. Αυτή εκεί πουτάνα πίσω. Πουτάνα πάντα θα ελπίζω. Πάντα ρήμα θα εφευρίσκω. Ποιος γαμάει τη δίσκο. Ποιος γαμάει τη δίσκο. Πίνω το αφιερωμένο στο μπρο. Αφιερωμένο στο μπρο. Το hater θα κρεμάσω στον κρέμα στο λαγό. Στον κρέμα στο λαγό. Γάμω κάθε hater, κάθε πουτάνα. Εδώ και με τα γάρα μέχρι την Τζιβάνα. Μέχρι την γαμμένη την Τζιβάνα. Είναι πολλά σε αυτή την πόλη. Γυρνάω καθημερινά. Ο Τσέος με κοιτάει στραβά. Θέλει να με χώσει πάλι μέσα. Η πουτάνα δεν έχει μπέσα. Οι πουτάνες έχουν βρώμικα μέσα. Πουτάνες δεν θα πέσω. Το κάνω για την καύλα. Γάμισε τη φήμη. Έχει πεθάνει ένα ψοφίμι. Κι είναι παλαιοπή εδώ. Με ρήμες σας τυπώ. Ρήμες από βρώμικη αλανά. Τσέκαρε το ρε εσύ. Κι έτσι πάει ρε μάγκα. Κάνουμε κουμάντα. Κάνουμε κουμάντα. Πέφτουν σαν την πουτάνα. Πέφτουνε σαν την πουτάνα. Γάμω όλους τους hater. Βρίζουνε μάνες οι πουτάνες. Δεν σέβονται τίποτα ρε εσύ. Είναι σαν άπλητο μουνί που ποτέ του δεν κάνει μπάνιο και έχει τη μύτη πάνω. Θα της κόψω το καστινί στο κεφάλι. Θα μου ρουφάει το παπάρι. Θα το βάζει μες στο στόμα. Θα αλλάζει πουτάνα χρώμα. Θα ρουφάει τη χυσιά μου και θα είναι λιωμά. Είναι άλλα κόλπα. Είναι άλλα γαμμένα κόλπα. Μες στην Αθήνα δεν ζούμε καθημερινά. Ο Τσέος με τραβάει μες στο τμήμα. Εγώ πάντα θα λιώνω μες στο κύμα. Θα λιώνω μες στο κύμα. Είναι της Αθήνας αλήθεια. Για αλήτες παρανόμους που ποτέ δεν ανοίξανε βιβλία. Που ποτέ δεν ανοίξανε βιβλία. Εκεί πεις.